Όταν μιλάω για ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χώμα τρως ακόμα καρμπιλάτερά σου έχω μπόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντρα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε βιελαστρό. Στο πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δω. Στο σκοτόστρα, κοντανίες σαν 500. Δίχρονο μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στον καράζ δεν περιμένει. Με Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν παθηνάρει. Αν έχει πρώτη Δευτέρα τρίτη τσίτα μπορεί. Κάνε στην άκρη μωρή. Κάνε στην άκρη μωρή. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δουνε μια GS εξαρχιλιάρα Σουζούκι που βγάζει σκόνη. Το πουλήσι το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι.